Καλημέρα παιδάκια. Στο σημερινό βίντεο θα βάλουμε ενισχυτή στην κεραία του αυτοκινήτου. Όπως έχετε διαβάσει και από τον τίτλο από κάτω, το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι μοντέλο 98-99. Μέχρι και το 2004, αν θυμάμαι καλά, τα περισσότερα αυτοκίνητα δεν είχαν ενισχυτή ενσωματωμένο πάνω στην κεραία. Έπιανε δηλαδή το αυτοκίνητο σήμα, σταθμούς και οτιδήποτε με βάση μια απλή σιδερένια κεραία, όπως είναι αυτές εδώ οι κλασικές. Ωραία. Κάποια αυτοκίνητα από το 2004, μπορεί και το 2002, δεν το γνωρίζω ακριβώς, και μετά, ειδικά αυτά που είχαν τον τύπο καρχαρία, ξέρω εγώ πώς το λένε, πάνω στον ουρανό του αυτοκινήτου, έχουν κάτι αντίστοιχο, όπως είναι και ο ενισχυτής της κεραίας, έχουν κάτι αντίστοιχο πάνω στην κεραία. Το οποίο αυτό το πράγμα ενισχύει το σήμα. Πιάνει πολύ καλύτερα σταθμούς στο αυτοκίνητο, λόγω που οι γιώσεις ακουμπάνε όλες πάνω στο σασί του αυτοκινήτου, δεν επηρεάζεται σε σχέση με διαρροές στο ρεύμα του αυτοκινήτου, γιατί όπως και να το κάνεις, με τα χρόνια τα αυτοκίνητα και γενικότερα τα ιαπωνικά, ειδικά αυτά τα 20 ετίας πλέον, 98 μοντέλο, 99 κλπ, είχαν διαρροές στα ηλεκτρικά τους, είτε από παράθυρα, είτε από φώτα που βάζουμε ξένον LED και τα σχετικά, είτε από το οτιδήποτε. Έτσι, μέχρι και τα λαμπάκια τα LED που βάζετε, μπορεί να υπάρχουν διαρροές, μπορεί να υπάρχουν πράγματα. Από τη στιγμή που η γείωση ακουμπάει πάνω στο σασί, κάποια πράγματα όταν δεν δουλεύουν σωστά, δημιουργούν διαρροές. Οι διαρροές, επειδή η κεραία είναι στην ουσία εδώ και είναι πάνω στο σασί του αυτοκινήτου, έχουμε παρεμβολές. Έχω ακούσει παράπονα και έχω δει ότι μόλις βγαίνω εκτός πόλης δεν πιάνει σταθμούς στο αυτοκίνητο. Μόλις ανάβω τα φώτα το βράδυ για να οδηγήσω μες στη νύχτα, χαλάει το σήμα. Αυτά όλα γίνονται από αυτά τα πράγματα που σας εξήγησα. Λοιπόν, αυτή είναι κατά κύριο λόγο οι 2, 3, 5 λόγοι που γίνεται αυτό το πράγμα. Μπορεί να υπάρχουν και άλλοι, δεν τους γνωρίζω, αλλά οι βασικοί είναι αυτοί. Τώρα, επειδή εμείς δεν έχουμε 2004 και αυτοκίνητο και δεν θεωρώ ότι μπορούμε να μπούμε στη διαδικασία να κόψουμε τον ουρανό, να βάλουμε τέτοιες κεραίες οι οποίες διαθέτουν ένα σύστημα ενισχυτή μέσα τους. Το ξαναλέω, κάποια αυτοκίνητα το διαθέτουν από το εργοστάσιο. Γιατί ο κατασκευαστής μετά το κατάλαβε και το βελτίωσε. Έχει βγει αυτό εδώ το συστηματάκι, το οποίο τώρα θα κάνει ο Δημητράκης ένα zoom με το φακό για να το δείτε. Να φτιάξει και λίγο το focus για να το δείτε. Είμαστε ok? Ωραία. Εδώ από ό,τι βλέπετε είναι αυτό εδώ το κουτάκι, το οποίο είναι ενισχυτής, Radio Signal Amplifier. Ωραία. Το οποίο τι κάνει? Έτσι είναι η κεραία που μπαίνει είτε στην οθόνη σας είτε στο τηλεφωνικό σας CD player, οτιδήποτε έχει ο καθένας USB. Όποια και αν είναι η πηγή σας, εν πάση περιπτώσει, αυτό εδώ είναι το βίσμα στο οποίο συνδέεται. Έτσι. Τώρα τι κάνουμε? Βγάζουμε το βίσμα από την κεραία, το βάζουμε εδώ αρσενικό θηλυκό, για όσους γνωρίζουν, το βάζουμε εδώ και την από εδώ πλευρά τη συνδέουμε απευθείας στην πηγή μας. Επίσης έχει αυτό εδώ το κόκκινο καλώδιο, με το οποίο παίρνει ρεύμα. Δηλαδή γείωση, το συγκεκριμένο για να δουλέψει, ενισχύει δηλαδή και όλο σήμα, χρησιμοποιεί αυτό εδώ. Παίρνει μόνο ρεύμα. Με αυτό το κόκκινο εδώ παίρνει μόνο ρεύμα. Πάμε πάλι το focus. Αυτό εδώ το πραγματάκι είναι πολύ εύκολο στη συνδεσμολογία του. Θα βοηθήσει να χάσετε όλα αυτά τα παράσιτα που δημιουργούνται είτε από γειώσεις είτε από όλα αυτά που είπαμε, και θα ενισχύσει και το σήμα σας μέχρι ένα σημείο, έτσι μιλάμε πάντα. Τώρα άμα μπείτε σε τίποτα τούνελ ή πάτε σε κανένα χωριό ξεχασμένο από το Θεό που είναι μέσα στα βουνά, εντάξει, εκεί μπορεί και να μην πιάνει σήμα, αλλά δεν έπιανε και από την αρχή, έτσι. Θα βοηθήσει σε ένα μεγάλο ποσοστό σε βασικά σημεία να βελτιώσει τον τρόπο που πιάνει σταθμούς το αυτοκίνητό σας. Ξαναλέω, αυτό το πράγμα είναι μόνο για το σήμα που λαμβάνει το αυτοκίνητο για να παίξει σταθμούς FM, AM και τα σχετικά. Οτιδήποτε δουλεύει ο καθένας. Δεν έχει να κάνει ούτε με τα USB, ούτε με τα CD player που θα βάλει, ούτε με τίποτα.
Ωραία. Και είναι πολύ εύκολο στη συνδεσμολογία. Όπως είπαμε, αρσενικό θηλυκό μπαίνει από εδώ. Ωραία. Και αυτό συνδέεται απευθείας πάνω στη πηγή μας. Ωραία. Και αυτό το κόκκινο είναι για να πάρει ρεύμα. Τώρα, εμείς για να σιγουρέψουμε ότι αυτό θα παίρνει ρεύμα όταν ανοίγει η πηγή μας, κατά κύριο λόγο στα περισσότερα αυτοκίνητα με το που γυρνάτε το κλειδί, αυτόματα μπαίνει και σε λειτουργία το CD player, ό,τι έχει ο καθένας. Παίρνει αυτόματα ρεύμα και η πηγή σας. Από το ίδιο καλώδιο που παίρνει ρεύμα η πηγή, θα πάρουμε ρεύμα και θα δώσουμε κι εμείς στον ενισχυτή μας, στον ενισχυτή κεραίας. Οπότε αυτό το κόκκινο θα πάρει από άλλο κόκκινο ή οτιδήποτε χρώμα είναι στο αυτοκίνητο, θα πάρει ρεύμα. Θα κάνουμε τη συνδεσμολογία πίσω, θα σας δείξω και με την κάμερα και θα το δοκιμάσουμε. Είναι πολύ αστεία η συνδεσμολογία του και πολύ εύκολο προϊόν. Πάμε να σας δείξουμε στα μάξι πώς γίνεται για να προχωρήσουμε τη διαδικασία. Έχουμε μπει μέσα στο αυτοκίνητο, έχουμε εδώ τη συσκευή μας. Ωραία. Τώρα τι θα κάνουμε. Κάποιοι έχουν... Κάποια ανάλογα τι πηγή έχουν κάποια σιδεράκια με τα οποία πετάγεται έξω η πηγή. Τώρα, εμείς επειδή αυτά τα σιδεράκια ο συγκεκριμένος ιδιοκτήτης τα έχει χάσει του αυτοκινήτου, ωραία, βγάζουμε το USB για αρχή. Είναι μια κλασική Alpine πηγή. Ωραία, θα βγάλω πρώτα το πλαίσιο. Βγαίνει πρόσωψη σχεδόν σε όλα ό,τι έχει να κάνει με CD player και τέτοια βγαίνει πρόσωψη. Ωραία. Έχει κάνει και κάτι πατέντες εδώ με κάτι χαρτάκια να την κρατάει. Και θα αφαιρέσω την πηγή, θα αφαιρέσω εγώ την πρόσωψη εδώ για να μπορέσουμε να το τραβήξουμε έξω. Για να δούμε, όπως σας είπα, το καλώδιο της κεραίας, ωραία, που θα κάνουμε αυτό με το αρσενικό θηλυκό που λέγαμε, και για να μπορέσουμε να δώσουμε ρεύμα στην εγκατάστασή μας. Δηλαδή αυτό το κόκκινο, το καλώδιο να πάρει ρεύμα, όπως σας έλεγα και πριν. Ωραία. Από τη μία βγήκε εκεί. Πολύ ωραία. Και το τραβάμε έξω. Όσο μας δίνει χέρι η πλεξούδα του, κατά κύριο λόγο θα σας δίνει χέρι να έρθει μέχρι ένα σημείο. Ωραία. Τώρα το συγκεκριμένο, επειδή έχει βάλει και ενισχυτή στο συγκεκριμένο, θα έχει λίγο πιο πολλά καλώδια, αλλά δεν αλλάζει κάτι. Ωραία. Εδώ έχει κάποιες καλωδιώσεις με διάφορα πράγματα. Για τους ενισχυτές, για τα ηχεία, άλλες καλωδιώσεις εδώ για διάφορες συνδεσμολογίες. Εμείς αυτό που ψάχνουμε είναι το καλώδιο της κεραίας, το οποίο είναι αυτό εδώ. Ένα κλασικό καλώδιο κεραίας, όπως είναι στις περισσότερες των εγκαταστάσεων. Λοιπόν, το καλώδιο της κεραίας είχε λίγο διαφορετική συνδεσμολογία αυτό. Είχε μια έξτρα πρόσωψη αρσενικό θηλυκό. Να, όπως βλέπετε το βίσμα είναι εδώ. Φαίνεται με το zoom του φακού. Ωραία, αυτό είναι το κλασικό βίσμα. Αρσενικό θηλυκό, όπως σας είπα, κουμπώνει. Δεν αλλάζει κάτι άλλο, το κουμπώσαμε. Ωραία. Και τώρα, επειδή το κασετόφωνο έχει διαφορετικό βίσμα εδώ, έχει αυτή την έξτρα πρόσωψη, η οποία δεν αλλάζει κάτι στη συνδεσμολογία σας. Απλά θα το τοποθετήσετε όπως ήταν πριν εδώ. Δηλαδή στην ουσία κάνουμε εμείς αυτή την παρεμβολή εδώ και το ξανασυνδέουμε. Εκεί. Αυτό είναι έτοιμο. Δηλαδή η συνδεσμολογία ότι έχει να κάνει με την κεραία είναι έτοιμη. Είναι πολύ απλή η σύνδεση, είναι αστεία. Στην ουσία κάνετε μια παράκαψη και βάζετε και την συσκευή σε λειτουργία. Τώρα, εδώ είναι η πλεξούδα από την οποία παίρνει ρεύμα, δίνει στα ηχεία, παίρνει ρεύμα το κασετόφωνο μας και τα σχετικά. Θα ψάξουμε, εμείς θα βρούμε από ποιο καλώδιο παίρνει ρεύμα μόλις γυρίζουμε το κλειδί και στο ίδιο καλώδιο θα συνδέσουμε και τον ενισχυτή της κεραίας. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να του δώσουμε ρεύμα όταν βάζουμε σε λειτουργία το αυτοκίνητο και να είμαστε και καλυμμένοι ότι δεν θα μας τραβάει συνεχόμενα ρεύμα από την μπαταρία και να μας πέσει η μπαταρία και γενικότερα. Θα σας πρότεινα είτε να πάρετε από εδώ, είτε να πάρετε από κάποια ασφάλεια, αλλά να το κοιτάξετε να μην παίρνει συνεχόμενα ρεύμα, γιατί αυτό παίρνει συνεχόμενα ρεύμα, δεν έχει on-off, δουλεύει συνεχόμενα. Αν του πάρετε ρεύμα από την μπαταρία, μέχρι να διάσει η μπαταρία σας αυτό θα δουλεύει. Οπότε να προσέξετε από πού θα πάρετε ρεύμα για την εγκατάστασή σας. Ωραία. Τώρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση εμείς εδώ
θα βγάλουμε το πλεξουδάκι, είναι με φύσα, πολύ ωραία. Και με τη βοήθεια ενός πολύμετρου θα βρούμε ποιο από όλα αυτά τα καλώδια φέρνει ρεύμα. Καλό είναι, όπως σας είπα και σε άλλες εγκαταστάσεις, όπως έχετε δει στο κανάλι μας, καλό είναι να έχετε ένα πολύμετρο με το οποίο θα μετράτε σε βολτ σταθερά, γιατί το αυτοκίνητο είναι 12 βολτ σταθερά δουλεύει, και κάποια φορτηγά 24 βολτα και πάει λέγοντας, δεν σας νοιάζει αυτό, εκτός και να κάνετε και εκεί εγκαταστάσεις. Στα 12 βολτ σταθερά θα μετράτε για το ρεύμα σας. Καλό είναι να το έχετε αυτό, γιατί δεν υπάρχει και άλλος εύκολος τρόπος να το δοκιμάσετε. Εγώ το χρησιμοποιώ πάντα και λύνει τα χέρια σε όλες τις εγκαταστάσεις. Καλό είναι δηλαδή από τα εργαλεία που θα έχετε να έχετε και ένα πολύμετρο. Ωραία, το ξεβλέπουμε λίγο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, βρήκα ένα κόκκινο καλώδιο το οποίο μας φέρνει 12 βολτ σταθερά. Ωραία. Κλείνω το κλειδί για να ξανακάνω πάλι το δοκιμαστικό. Και τώρα δεν έχει ρεύμα καθόλου. Που σημαίνει ότι αυτό το καλώδιο, το κόκκινο στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ, σε άλλα αυτοκίνητα μπορεί να είναι διαφορετικό, έτσι, γιατί ανάλογα τι πηγή έχετε βάλει μπορεί και να αλλάξετε το πλεξουδάκι σας. Τώρα, επειδή εγώ έχω βρει ότι αυτό το κόκκινο είναι αυτό που μου φέρνει ρεύμα σταθερά μόλις γυρίζω το κλειδί για να πάρει πηγή μου, θα συνδέσω και το κόκκινο από τον ενισχυτή της κεραιάς. Ωραία. Θα μου πιάσει ο Μίτσος την πένσα για να μπορέσω να κόψω το καλώδιο να το φτιάξω. Ξανακάνω άλλο ένα τεστ. Στη συσκευασία μαζί με την κεραία έρχεται αυτό εδώ. Να κάνει λίγο zoom ο Δημήτρης να το δείτε. Ωραία. Τι είναι αυτό εδώ? Περνάμε από τη μία εξωτερικά, από την άλλη εσωτερικά τα καλώδια μας, δύο καλώδια. Για να μην αφαιρείτε και κόβετε καλώδια και γεμίζετε μονοτικές ή με κολλητήρια παλεύετε και αυτά, στη μία πλευρά στην οποία είναι η από μέσα που έχουμε ελεύθερο το καλώδιό μας, περνάμε το καλώδιο από τον ενισχυτή μας, και από την άλλη που μπορεί να μπει εξωτερικά, δηλαδή έτσι εφαρμοστό, κουμποτά, περνάμε το καλώδιο της κεραιάς. Και έχει ένα σιδεράκι εδώ από πάνω, με το οποίο μόλις θα περάσουμε και τα δύο μέσα στο κλειψάκι, το γυρνάμε, το πατάμε, το πιέζουμε και ασφαλίζουμε. Και στην ουσία κάνουμε απευθείας σύνδεση και στα δύο. Ωραία. Αυτό εδώ η συνδεσμολογία είναι ένας εύκολος τρόπος για να μην κόβετε καλώδια, γεμίζετε μονοτικές και όλα αυτά. Όσοι θέλουν μπορούν να το κάνουν με αυτό. Εμείς, επειδή είμαστε μαθημένοι με λίγο διαφορετικό τρόπο, θα χρησιμοποιήσουμε τον κλασικό τρόπο που χρησιμοποιούμε πάντα, έτσι, με κολλητήρι είτε με μονοτική, το οτιδήποτε. Εμείς θα το διασφαλίσουμε τώρα με τη μονοτική. Ωραία, για να είμαστε και σίγουροι ότι αυτό το πράγμα, γιατί επειδή όπως βλέπετε το σιδεράκι πάνω, δεν χρειάζεται να κάνει zoom τώρα ο Δημήτρης, αυτό το σιδεράκι που βλέπατε που έχει πριν πάνω μπορεί να κουμπάει κάπου και να έχουμε διαρροή. Ενώ με τη μονοτική το διασφαλίζουμε ότι δεν θα έχουμε διαρροή. Το μόνο που δεν μπορείς να διασφαλίσεις στην ουσία με τη μονοτική είναι ότι αν το κουνήσεις, αν δεν το έχεις φτιάξει καλά με τη μονοτική, μπορεί να φύγει από τη θέση του και να μην παίρνει ρεύμα. Αλλά θεωρώ ότι αυτό μία φορά θα το βγάλετε και θα το βάλετε, οπότε δεν νομίζω ότι θα έχετε κάποιο θέμα. Οπότε θα μου φέρει ο Δημήτρης τώρα τη μονοτική, να βάλουμε και τη μονοτική και μόλις γυρίσουμε, ωραία, μόλις γυρίσουμε το κλειδί όπως το γύρισα εγώ τώρα, το βλέπετε, για να το καταλάβετε κιόλας πώς δουλεύει. Τώρα το αυτοκίνητο είναι κλειστό. Μόλις γυρίζω εγώ το κλειδί,
παίρνει ρεύμα το κασετόφωνο, τώρα αυτή τη στιγμή δεν δουλεύει γιατί είναι η φύσα στον αέρα και παίρνει ρεύμα και ο ενισχυτής μας. Άρα ο ενισχυτής μας τώρα είναι σε λειτουργία. Ωραία. Θα το διασφαλίσω εγώ τώρα, θα το κλείσω και με τη μονοτική. Και η εγκατάστασή μας είναι έτοιμη. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο το αυτοκίνητο. Τώρα θα μπορούσα να σας περάσω κάποια δοκιμαστικά το πριν και το μετά, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν είχαμε το περιθώριο, επειδή το αυτοκίνητο δεν είναι δικό μας, ωραία, δεν είχαμε το περιθώριο να το δανειστούμε το αυτοκίνητο κάποια στιγμή για να κάνουμε κάποια δοκιμαστικά εκτός πόλης, να δούμε πώς πιάνει σταθμούς και αυτά. Άρα δεν έχουμε τρόπο να σας κάνουμε κάποια δοκιμαστικά, αλλά όσοι έχετε αυτοκίνητο τέτοια χρονολογίας πάνω κάτω, ίσως και κάποια καινούρια μπορεί και να μην έχουν ενισχυτεί στην κεραία, όλοι γνωρίζετε αυτό το πρόβλημα για το οποίο συζητάμε και βάλαμε την κεραία. Όλοι γνωρίζετε δηλαδή ότι αν έχετε πρόβλημα με τους σταθμούς ή το οτιδήποτε, ο καλύτερος τρόπος για να το γλιτώσετε αυτό και για να μπορέσει να δουλεύει σωστά, θα πρέπει να πάρετε έναν ενισχυτή κεραίας. Τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση το ξέραμε ότι έχει πρόβλημα, το ξέρουμε ότι αυτά τα αυτοκίνητα 20 ετίας έχουν προβλήματα και με τις γιώσεις τους αλλά και με τις κεραίες τους. Πατάμε, κουμπώνουν και τα φτάκια όπως είδατε, οπότε είναι έτοιμο. Ωραία. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτή η εύκολη τοποθέτηση έγινε σε 3-4 λεπτά. Δεν είναι κάτι διαφορετικό, είναι πανεύκολο, μπορείτε να το κάνετε όλοι. Καλό, όπως σας είπα, θα ήταν να έχετε ένα πολύμετρο, μία πένσα και ένα κατσαβίδι. Δεν θέλετε τα πολλά εργαλεία και το πολύμετρο το συνιστώ για όλες τις εγκαταστάσεις τις οποίες θα κάνετε. Δηλαδή αν δείτε στη σελίδα μας, στο κανάλι μας, όσα βιντεάκια έχουμε, στις περισσότερες εγκαταστάσεις χρειαζόσαστε πολύμετρο. Ωραία, γυρίζω το κλειδί. Έχει το κασετόφωνο άνοιξε, όπως βλέπετε πήρε ρεύμα. Το βάζω να ψάχνει σταθμούς. Έπιασε αμέσως 91,5, 93,8, 96. Δισογραφικά πρακτορία, οι μεγάλοι δισογραφικοί οργανισμοί και... Τώρα έχει και τον ενισχυτή και το έχω πολύ ψηλά. Ωραία. Και αυτό μας το πιάνει. Τώρα κάνει αναζήτηση και αποθηκεύει σταθμούς στη συγκεκριμένη περίπτωση. Για να δω. Ωραία. Και μόλις κλείσω το διακόπτη, κλείνει και αυτό. Τώρα έχει κάνει αναζήτηση κάποιους σταθμούς. Κάποιοι υπήρχαν και ήδη. Η κεραία δουλεύει κανονικά. Μόλις ανοίγουμε δηλαδή το κλειδί, δουλεύει συνεχόμενα. Ουσιαστικά αυτούς τους σταθμούς τους έπιανε και μέσα στην πόλη και πριν. Δεν θεωρώ ότι έχει θέμα. Το μόνο που μπορούμε να δοκιμάσουμε, να το ξανανοίξω μία πάλι, είναι να το βάλω σε ένα σταθμό να παίζει. Βρες, εκεί. Ακούγεται τώρα ο σταθμός. Να ανοίξω τα φώτα. Δηλαδή ξαφνικά έχεις ένα πεδίο στο οποίο μπορείς να εκφραστείς ελεύθερα. Δεν αλλάζει κάτι, δεν έχω παράσιτα. Δηλαδή είναι η δυνατότητα του ότι πολύ ο καθένας... Το μόνο που μπορούσαμε να δοκιμάσουμε ήταν αυτό. Γιατί κατά κύριο λόγο το βράδυ, μόλις βάλετε μπροστά τα μάξι και έπαιρνε το ραδιόφωνο και ανοίγατε τα φώτα, λόγω διαρροών χάλαγε το σήμα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν το έκανε, αλλά το σήμα έτσι κι αλλιώς μέσα στην πόλη έπιανε. Τώρα το παιδί θα το δοκιμάσει εκτός πόλης, μόλις πάει κάποιο ταξίδι και θα μας πει τις εντυπώσεις του. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Προσθέσαμε την κεραία, τον ενισχυτή κεραία στο αυτοκίνητο. Γενικά ήταν μια εύκολη εγκατάσταση. Είχε λίγο μπλα μπλα για να σας εξηγήσω κάποια πράγματα και να καταλάβετε και όσοι έχετε πρόβλημα και τη χρειαζόσαστε αυτό να το βάλετε, αυτό το γκατζετάκι να το βάλετε στο αυτοκινητάκι σας. Γενικά είναι οικονομικό. Τώρα δεν θυμάμαι πόσο παίζει περίπου στην Ελλάδα, αλλά μπορούμε να ψάξουμε να το βρούμε και να σας πούμε σε τι τιμή παίζει. Ρωτήστε μας στη σελίδα μας στο Facebook. Τώρα εδώ δεξιά εμφανίζεται, αριστερά δηλαδή σε εσάς, στην οθόνη εμφανίζεται και το link για τη σελίδα μας στο Facebook. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, ρωτήστε μας από κάτω στα σχόλια για το πού μπορείτε να προμηθευτείτε
αυτό το υλικό. Και αν βρούμε και κάποιο link για το εξωτερικό, για όσους κάνετε αγορές μέσω ίντερνετ και μπορείτε να προμηθευτείτε από το εξωτερικό που είναι λίγο πιο οικονομικό, σίγουρα θα είναι πιο οικονομικό, θα σας το προσθέσουμε κάτω από το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like στη σελίδα μας στο Facebook, κάντε follow στο Instagram, έχουμε φτιάξει και Instagram πλέον και πλέον ό,τι ανεβάζουμε, δηλαδή το βίντεο πριν ανέβει, περνάμε κάποιες σκηνές με το κινητό. Οπότε θα μας βλέπετε και εκεί, θα μας ακολουθάτε και εκεί. Και εγγραφή στο κανάλι. Απλά πράγματα και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!